Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε πώς λύνουμε ένα παραμετρικό σύστημα το οποίο εμπεριέχει τις ντε, ντε-χ και ντε-ψ. Το παρακάτω σύστημα έχει μοναδικό ζεύγος λύσεων χ,ψ ίσον μείον 1,3. Να βρείτε τους αριθμούς λάμδα και μη. Τη στιγμή που το σύστημα έχει μοναδική λύση την μείον 1,3, αυτό σημαίνει ότι η ορίζουσα ντε είναι διάφορη του μηδενός. Σκοπός είναι να διαιρέσω τους όρους του συστήματος με ντε, έτσι ώστε να προκύψει ντε-χ δια ντε και ντε-ψ δια ντε, τα οποία ισούνται με χ και ψ αντίστοιχα. Συνεπώς έχω λάμδα συν 4 επί ντε-χ προς ντε, συν μη μείον 2 επί ντε-ψ δια ντε, ίσον λάμδα επί ντε προς ντε. Και η δεύτερη εξίσωση, μη επί ντε-χ δια ντε, συν λάμδα επί ντε-ψ δια ντε, είναι ίσον με 4 λάμδα μείον 3 μη συν 1 επί ντε δια ντε. Άρα το σύστημά μου γίνεται λάμδα συν 4 επί χ συν μη μείον 2 επί ψ είναι ίσον με λάμδα, και μη επί χ συν λάμδα επί ψ ίσον με 4 λάμδα μείον 3 μη συν 1. Επειδή η λύση του συστήματος είναι το μείον 1,3, θα αντικαταστήσω όπου χ το μείον 1 και όπου ψ το 3, και έχω λάμδα συν 4 επί μείον 1 συν μη μείον 2 επί 3 ίσον με λάμδα, και μείον μη συν 3 λάμδα ίσον με 4 λάμδα μείον 3 μη συν 1. Κάνοντας απαλυφή παρενθέσεων στην πρώτη, έχουμε μείον λάμδα μείον 4 συν 3 μη μείον 6 ίσον λάμδα, και μείον λάμδα συν 2 μη είναι ίσον με 1 στη δεύτερη εξίσωση. Τέλος έχουμε μείον 2 λάμδα συν 3 μη ίσον με 10, και μείον λάμδα συν 2 μη είναι ίσον με 1. Με τη μέθοδο της απαλυφής θα πολλαπλασιάσω τη δεύτερη εξίσωση με μείον 2 και θα προσθέσω κατά μέλη, και θα έχω μείον 2 λάμδα συν 3 μη ίσον με 10, και 2 λάμδα μείον 4 μη είναι ίσον με μείον 2. Προσθέτω κατά μέλη τις δύο εξισώσεις και θα έχουμε μείον μη ίσον με 8, δηλαδή το μη θα είναι ίσον με μείον 8. Επιστρέφω στην εξίσωση μείον λάμδα συν 2 μη ίσον 1 και αντικαθιστώ μείον λάμδα συν 2 επί μείον 8 ίσον 1, άρα μείον λάμδα μείον 16 ίσον 1, μείον λάμδα ίσον 17, δηλαδή το λάμδα είναι ίσον με μείον 17.